Πώς δεν έχεις ακούσει. Πώς δεν έχεις ακούσει. Δεν μπορείς να πλέον. Έλα με τη δία. Εκεί έκαμε πήραμε το δωρήσει εκεί και να πήραμε στο σκεφτάδο εκεί πέρα. Και δύο ώρες στην κυρία. Και με πάραμε το ευκαιρία. Έτσι. Και τέτοια, Σαλαπάτα. Καταγής από αριστερά, όπως επενδύει ο Τελικράτης. Σεντράρι. Καπιτάνος, γκολ! 2-1! Χρήστος Καπιτάνος, 2-1! 30 λεπτά της αναμέτρησης. Ο Χρήστος Καπιτάνος στείλει το προβάδισμα μετά την όμορφη παλιά του Καταγή. Διπλασιάζει τα γκόλια την ομάδα του και τη ζει το προβάδισμα. Καπιτάνος κόρνερ, Τελικράτης δόξα, 2-1. Στενάς. Αρνινόπλος πρώτη στιγμή. Καπιτάνος. Καπιτάνος κάνει και κολάρα. 2-1-1-2 κολάρα. Χρήστος Καπιτάνος κολάρα. Ο Τελικράτης ένα μπροστά. Καπιτάνος. Κολάρα. Χρήστος Καπιτάνος. Γκολ. Στο 60. Πολύ ωραίο γκολ από τον Χρήστο Καπιτάνο στο παραθυράκι του Φαντασίπου ανήμπορος. Παρακολουθούσε την πορεία της μπάλας. 2-1 λοιπόν, ξανά μπροστά του Τελικράτης. Συγκλονιστικό παιχνίδι. Τον κόντο. Πάντα αυτά τα παιχνίδια μεταξύ των ομάδων